Πριν λίγο καιρό έζησα έναν από τους χειρότερους εφιάλτες κάθε επαγγελματία. Η Sony Burano των 32.000 ευρώ, το βασικό μου εργαλείο δουλειάς, χάθηκε. Πώς συνέβη όμως αυτό και τι σημαίνει για εμένα και την εταιρεία μου? Καταρχήν, να ξεκαθαρίσω ότι οι απόψεις που εκφράζονται στο βίντεο είναι καθαρά προσωπικές και βασίζονται στη δική μου εμπειρία ως πελάτης. Δεν αποτελούν γενική διαπίστωση για τις εταιρείες που αναφέρονται και όλα τα γεγονότα βασίζονται σε στοιχεία που έχουμε συλλέξει. Επίσης, δεν θα αναφερθώ ονομαστικά στην ελληνική εταιρεία ταχυμεταφορών. Αν και απλώς περιγράφω την εμπειρία μου, θεωρώ ότι είναι απολύτως ικανοί να κινηθούν νομικά. Παρόλο που όσα αναφέρω είναι 100% αληθή και δεν αποτελούν προσωπικές απόψεις αλλά γεγονότα. Αλλά ας μιλήσουμε τώρα για την Burano. Δεν είναι μία απλή κάμερα. Είναι φτιαγμένη για μεσαίου μεγέθους παραγωγές και είναι ένα επαγγελματικό εργαλείο που τους επόμενους μήνες ήταν προγραμματισμένο να συμμετάσχει σε πολλές σημαντικές δουλειές. Χωρίς τη συγκεκριμένη κάμερα θα είχαμε μεγάλο πρόβλημα. Ας ξεκινήσουμε όμως από την αρχή. Αν είχατε δει το review που έκανα, ένα από τα αρνητικά σημεία για την κάμερα ήταν ότι το infrared φίλτρο δεν ήταν και ό,τι καλύτερο. Ειδικά για μία κάμερα αυτής της κατηγορίας. Υπήρχε έντονη χρωματική αλλίωση κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες και τότε είχα πει. Η επιλογή του Variable ND αφήνει την Burano με το πρόβλημα του αυξημένου IR, σε περίπτωση που τα ND φίλτρα χρησιμοποιούνται. Η κάμερα είναι καλυμπρασμένη για να φιλτράρει IR σε Clear Mode, εκεί αποδίδει το μέγιστο. Αλλά από τη στιγμή που ενεργοποιηθεί το Variable ND, τότε είναι που θα παρατηρήσετε το πρόβλημα. Και όσο μεγαλύτερο είναι το ND, τόσο περισσότερο το Infrared Pollution. Αν περνάει περισσότερη infrared ακτινοβολία από ό,τι πρέπει, τότε σε συγκεκριμένα τμήματα της εικόνας μπορεί να παρατηρηθεί περισσότερο mauve και δεν είναι ιδιαίτερα εύκολο να αφαιρεθεί με color correction. Το πρόβλημα δεν παρατηρείται πάντα, αλλά σε συνθήκες με πολύ ήλιο και σε συγκεκριμένα ρούχα και υφάσματα είναι κάποιες φορές έντονο. Στις δικές μου δοκιμές παρατήρησα ότι η τσάντα της Ελένης είναι πολύ περισσότερο mauve από ό,τι πρέπει και τα μαλλιά της επίσης δεν φαίνονται φυσικά. Τα παράπονα ήταν πολλά. Και υπήρχε κατακραυγή σχετικά με αυτό το θέμα. Κάτι που επηρέασε αρνητικά τη Sony αφού κάμερες όπως η Venice φημίζονται για την ποιότητά τους. Η φωνή των επαγγελματιών είναι ιδιαίτερα σημαντική για την εταιρεία, αφού προόριζε την κάμερα για ντοκιμαντέρ, κάλυψη ειδήσεων, διαφημίσεις και έβλεπε ότι έχανε έδαφος εξαιτίας αυτού του προβλήματος. Το πρόβλημα δεν μπορούσε να διορθωθεί απλά με ένα firmware update. Το φίλτρο δεν ήταν κατάλληλης ποιότητας για τη συγκεκριμένη κάμερα. Και πολλοί χρήστες της Burano έσπευσαν να διαμαρτυρηθούν ακόμη και να την επιστρέψουν, ενώ άλλους δεν τους επηρέασε καν. Προς έκπληξή μας, έναν ολόκληρο χρόνο μετά, η Sony ανακοίνωσε ανάκληση της κάμερας για να αντικαταστήσει το φίλτρο, εντελώς δωρεάν, σε όποιον το ήθελε. Κάτι που η κοινότητα πήρε πολύ θετικά. Η Sony άκουσε και ανταποκρίθηκε στην κριτική των χρηστών της. Επιτέλους! Όταν λοιπόν το πρόγραμμα έγινε ενεργό, ήμουν ένας από τους πρώτους που έκανα αίτηση, την οποία δέχτηκαν αμέσως. Η διαδικασία υπερβολικά απλή. Σου στέλνουν μια ετικέτα αποστολής μέσω UPS, πληρωμένη, και αν θες, σου στέλνουν και κουτί. Την παραδίδεις, της αλλάζουν το φίλτρο και στην επιστρέφουν εντελώς δωρεάν. Πριν την πακετάρω, πήρα ένα βίντεο για να αποτυπώσω την αψεγάδιαστη κατάστασή της. Και γενικά συνιστώ να το κάνετε αυτό, γιατί ποτέ δεν ξέρεις σε τι χέρια θα πέσει στο σέρβις ή τι ζημιά θα πάθει κατά τη μεταφορά. Την πακέταρα στην αρχική της συσκευασία και έβγαλα φωτογραφίες πριν τη στείλω. Μην βλέπετε το εξωτερικό κουτί που φαίνεται χάλια, είναι υπερβολικά γερό και μέσα έχει το αυθεντικό κουτί της Sony με Aeroplast το ενδιάμεσο. Και ξεκίνησα να την πάω στη UPS για να την παραδώσω. Η UPS στη Ρόδο όμως δεν έχει υποκατάστημα. Έχει σύμβαση και εξυπηρετείται από άλλη ελληνική εταιρεία ταχυμεταφορών, όπως φαντάζομαι και σε άλλα μέρη της Ελλάδας. Πάω λοιπόν να την παραδώσω και ο πολύ ευγενικός κύριος μου δίνει να φωτογραφίσω την ετικέτα αποστολής, ευτυχώς, και την παραλαμβάνει κανονικά. Για να είμαστε ξεκάθαροι, η αποστολή έχει δύο ετικέτες. Η μία είναι της UPS, που μου έστειλε η Sony, προπληρωμένη, η άλλη είναι της ελληνικής ταχυμεταφορικής, που μισθώνει η UPS για να μεταφέρει το πακέτο Ρόδο-Αθήνα και να το παραδώσει στη UPS, που θα ταξιδέψει μέχρι Γαλλία, που είναι και το σέρβις της Sony. Όλα καλά μέχρι εδώ. Η κάμερα συσκευάστηκε, παραδόθηκε στην τοπική εταιρεία ταχυμεταφορών και σε λίγες μέρες θα έχω την κάμερα μου πίσω με ένα τέλειο φίλτρο υπερήθρων
που εδώ που ζω με 40 βαθμούς 9 μήνες το χρόνο θα είναι και ιδιαίτερα χρήσιμο. Λίγες μέρες μετά μπαίνω να ελέγξω που βρίσκεται στο site της ελληνικής ταχυμεταφορικής και δεν βλέπω κάποια ενημέρωση στο tracking. Βλέπω απλά ότι έφυγε από Ρόδο την ίδια ημέρα, αλλά δεν έχει φτάσει Αθήνα. Λέω εντάξει, καμιά φορά αργούν, ας του δώσω λίγο χρόνο. Ξανατσεκάρω λίγες μέρες μετά και πάλι καμία ενημέρωση. Στο ίδιο σημείο. Λέω, ας πάω στο τοπικό κατάστημα να δω τι γίνεται. Μία κυρία εκεί που δεν έδειξε και ιδιαίτερο ενδιαφέρον μου λέει: «Α, μην ανησυχείς, η UPS αργεί πολύ, έτσι είναι. Αν είχες ξαναστείλει με UPS θα το ήξερες». Λέω: «Μα η UPS δεν την έχει παραλάβει καν. Έχει φύγει απλά από εδώ, αλλά δεν έφτασε ποτέ Αθήνα. Μία εβδομάδα τώρα». Μου λέει: «Μάλλον έχουν φόρτο εργασίας». Αλλά δεν μπήκε στον κόπο να κοιτάξει τίποτα ή να το ψάξει παραπάνω. Απλά υποθέσεις έκανε. Επιστρέφοντας στο σπίτι, ήμουν ανήσυχος από αυτά που άκουσα και αποφασίζω να καλέσω τη UPS. Αφού περίμενα 40 λεπτά στην αναμονή, μου λένε κανονικά έπρεπε να την έχουμε παραλάβει. Αν σε 2 μέρες δεν έχει φτάσει σε εμάς, θα πρέπει να κάνεις αίτηση για να ξεκινήσουμε διερεύνηση. Σε αυτό το σημείο είναι που άρχισε να με λούζει κρύος υδρότας. Και να κάνω την πολύ λογική ερώτηση στη UPS. Η ετικέτα ήταν προπληρωμένη από τη Sony. Η Sony την έχει ασφαλίσει? Και τι μου λένε? Όχι. Και προσπαθώ να καταλάβω τι ακριβώς άκουσα. Είναι δυνατόν η Sony να εκδώσει ετικέτα χωρίς καθόλου ασφάλεια? Και όχι επειδή η συγκεκριμένη κάμερα αξίζει πολύ και 500-1000 ευρώ να έκανε. Είναι δυνατόν να μην έχουν ασφαλισμένες αποστολές των πελατών τους? Τι θα γίνει δηλαδή αν το προϊόν χαθεί, όπως σε αυτή την περίπτωση, ή καταστραφεί? Αν εγώ έπρεπε να τη στείλω με δικά μου έξοδα, δεν θα τολμούσα να τη στείλω ανασφάλιστη. Και ολόκληρη Sony που έκανε επίσημη ανάκληση δεν ασφαλίζει τις κάμερες των πελατών της κατά τη μεταφορά στο σέρβις? Είναι δυνατόν? Και εκτός από τον κρύο υδρότα άρχισα να κοκκινίζω από τα νεύρα μου. Και στέλνω ένα ωραίο email στη Sony και τους λέω: η κάμερα χάθηκε. Είναι σωστές οι πληροφορίες που έχω ότι η κάμερα δεν είναι ασφαλισμένη? Και περιμένω τη Sony να απαντήσει. Ταυτόχρονα ξεκινάμε τη διαδικασία διερεύνησης. Συμπληρώνω μια φόρμα που μου έστειλαν με την αξία της αποστολής, το τι περιέχει ακριβώς και την στέλνω στο email που μου έδειξαν. Μαζί με ό,τι φωτογραφίες είχα του κουτιού, της ετικέτας, της τοπικής μεταφορικής κλπ. Προσέξτε τώρα. Διερεύνηση ξεκίνησε η UPS. Αλλά το θέμα είναι λίγο πιο περίπλοκο, καθώς η τοπική εταιρεία υποτίθεται δεν την παρέδωσε ποτέ στην UPS. Έστειλα λοιπόν το email και τους τόνισα φυσικά ότι η αποστολή είναι εξαιρετικά μεγάλης αξίας, να επισπεύσουν την έρευνα και να με ενημερώνουν για το τι βήματα κάνουν κάθε μέρα. Το μόνο που πήρα είναι ένα ωραίο αυτοματοποιημένο email που έλεγε: «Αγαπητέ πελάτη, σας ευχαριστούμε για το μήνυμά σας. Θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε πως η διαδικασία διερεύνησης δέματος είναι πλέον σε εξέλιξη. Θα λάβετε το αποτέλεσμα της έρευνας ηλεκτρονικά στο email σας όταν ολοκληρωθεί η έρευνα. Παρακαλούμε, σημειώστε ότι η διαδικασία αυτή μπορεί να διαρκέσει έως 15 εργάσιμες μέρες». Και μετά από αυτό, τίποτα. Καθόλου ενθαρρυντικό. Και από την εμπειρία που έχω από διερευνήσεις που κάνουν εταιρείες ταχυμεταφορών, το ένστικτό μου έλεγε να μην έχω πολλές ελπίδες. Την επόμενη μέρα, μέσα στην απελπισία μου, φεύγω να επισκεφτώ πάλι το τοπικό κατάστημα. Αυτή τη φορά ζητάω το διευθυντή. Ένας ευγενέστατος κύριος με καλή αμέσως στο γραφείο του, του εξηγώ την κατάσταση, πόσο ακριβή και σημαντική είναι η κάμερα, μου λέει κάποιες φορές έχουν υπερβολικό φόρτο εργασίας και κάποιες παλέτες ίσως αργήσουν να σκαναριστούν. Μου διαβεβαίωσε ότι θα το αναλάβει προσωπικά, θα ενημέρωσε τις επαφές του στην Αθήνα και θα του στείλει ό,τι φωτογραφίες του πακέτου έχουμε ώστε να το εντοπίσουν. Και κάπου με καθησύχασε. Φάνηκε συμπονητικός και έδειξε ενδιαφέρον να ανακαλύψει τι έγινε. Επιτέλους, κάποιος ασχολείται, σκέφτηκα. Την επόμενη μέρα τον επισκέφτηκα. Και ενώ είχε ενημερώσει αρκετά άτομα στα κέντρικα της Αθήνας, που του υποσχέθηκαν φυσικά να το κοιτάξουν, τελικά δεν έκαναν απολύτως τίποτα. Δεν πήρε καμία ενημέρωση. Οπότε ξεκίνησε πάλι τα τηλέφωνα και είπαμε να επικοινωνούμε σε ημερήσια βάση για ενημέρωση. Εν τω μεταξύ, απαντάει η Sony. Και τι λέει? Ότι δεν έχω καν παραδώσει την κάμερα στη UPS. Δεν ήξεραν καν ότι η UPS συνεργάζεται με άλλες εταιρείες στην Ελλάδα και προφανώς δεν μπήκαν καν στον κόπο να το ψάξουν. Με πιο αυστηρό ύφος, σε εξηγώ ακριβώς ποια είναι η κατάσταση και ξεκαθαρίζω πως αν η κάμερα δεν έχει ασφαλιστεί όπως όφυλαν, θέλω να μάθω ποια είναι η επίσημη στάση τους. Και περιμένω. Εν τω μεταξύ, χαμένος ύπνος, άγχος
να σκέφτομαι όλα τα πιθανά σενάρια για το τι μπορώ να κάνω. Τι θα γίνει αν η Sony δεν την έχει ασφαλισμένη? Θα μου στείλουν άλλη ή όχι? Και αν μου στείλουν άλλη, θα είναι σε καλή κατάσταση ή θα μου στείλουν μία με 10.000 ώρες καμένες? Αν δεν αναλάβουν την ευθύνη, τι κάνω? Μήνυση? Που η Sony είναι πολυεθνική με στρατούς δικηγόρων και άπειρο χρήμα για κάψιμο? Στη UPS να κάνω μήνυση? Στην τοπική εταιρεία ταχυμεταφορών? Πού? Πώς θα βγάλω τις δουλειές που έχω κλείσει? Αν νοικιάσω άλλη θα μου κοστίσει πολλά, αφού πρέπει να έρθει από Αθήνα και οι δουλειές δεν είναι κλεισμένες η μία μετά την άλλη, υπάρχουν κενά ενδιάμεσα. Και αν κάνω μήνυση θα δικαστεί μετά από πολλά χρόνια. Πώς θα επιβιώσουμε χωρίς την κάμερα ενδιάμεσα? Και αν χάσουμε, θα πρέπει να καλύψουμε τα δικαστικά έξοδα της Sony, που είναι πιθανότατα αρκετές χιλιάδες ευρώ. Άσε που δεν ξέρουμε σε ποια χώρα θα γίνει η δίκη, που περιπλέκει περισσότερο τα πράγματα. Λίγες μέρες αργότερα δέχομαι κλήση από το τμήμα διερευνήσεων της UPS. Μια ευγενική κυρία μου εξηγεί πως αντιλαμβάνεται την ιδιαίτερα υψηλή αξία του πακέτου και με διαβεβαιώνει ότι θα του δώσει την απαιτούμενη προσοχή. Που ήταν και η μόνη επικοινωνία που είχα με αυτό το τμήμα. Ούτε άκουσα τη φωνή της ξανά, ούτε κανένας άλλου. Όσες φορές επιχείρησα να καλέσω δεν πήρα απάντηση. Όσες φορές έστειλα email. Αγαπητέ πελάτη, θα λάβετε το αποτέλεσμα της έρευνας ηλεκτρονικά στο email σας όταν ολοκληρωθεί η έρευνα. Παρακαλούμε σημειώστε ότι η διαδικασία αυτή μπορεί να διαρκέσει έως 15 εργάσιμες ημέρες. Εν τω μεταξύ, ο διευθυντής της τοπικής μεταφορικής στη Ρόδο να καταβάλει υπεράνθρωπη προσπάθεια να βγάλει άκρη. Να επικοινωνεί με προϊσταμένους στην Αθήνα και τους διευθυντές των προϊσταμένων, αλλά καμία ανταπόκριση. Επιβεβαίωσε επίσης ότι είδε μέσω καμερών ότι παρέδωσα το δέμα, ότι το παρέλαβε κανονικά ο υπάλληλος του γραφείου, ότι τυλίχθηκε με ζελατίνα στην παλέτα και ότι την παλέτα την παρέλαβε μεταφορική για Αθήνα. Και κάπου σε αυτό το σημείο άρχισα να καταλαβαίνω το πώς δουλεύει όλη η διαδικασία στις ταχυμεταφορές. Το δέμα το παραλαμβάνει το τοπικό κατάστημα της συγκεκριμένης εταιρείας. Το πακετάρει σε παλέτα που το παραδίδει σε τρίτη εταιρεία μεταφορική. Όχι εταιρεία ταχυμεταφορών, απλή μεταφορική, που μαζί με άλλες παλέτες το φορτώνει στο καράβι για Αθήνα. Στην Αθήνα, πιθανότατα το ξεφορτώνουν σε κάποια αποθήκη του στο λιμάνι, μαζί με άλλα εμπορεύματα. Και στη συνέχεια μεταφέρεται στα κεντρικά της ελληνικής ταχυμεταφορικής. Από πληροφορίες που συνέλεξα κατά τη διάρκεια της έρευνας, στην κεντρική αποθήκη της ελληνικής ταχυμεταφορικής κυριαρχεί το απόλυτο χάος. Έχω ακούσει ότι ανά καιρούς δεν μπορούν να ανταποκριθούν στο φόρτο εργασίας και εκατοντάδες παλέτες βρίσκονται εκεί και πριν προλάβουν να τις τακτοποιήσουν, άλλες τόσες εμφανίζονται. Οι καταστάσεις που μου περιέγραψαν ήταν χαοτικές. Και μόλις άκουσα τι γίνεται, άρχισα να πιστεύω ότι δεν υπάρχει περίπτωση να βρεθεί ή ακόμα χειρότερα πιθανότατα να έχει κλαπεί. Υποτίθεται ότι θα το παραλάμβανε η UPS μετά από αυτό το σημείο και η αποστολή θα ξεκινούσε για τη Γαλλία που είναι το σέρβις της Sony. Έχετε μετρήσει πόσες φορές άλλαξε χέρια και εταιρείες? Η τοπική ταχυμεταφορική στη Ρόδο, η εταιρεία μεταφορών, το να ξαναπαραλαμβάνει μετά η ταχυμεταφορική στην Αθήνα και τέλος η UPS. Και αυτό για να πάει η Ρόδο Αθήνα, έτσι. Αν χαθεί, από πού να ξεκινήσει να βγάλεις άκρη? Ποια εταιρεία ευθύνεται? Και πώς θα διεκδικήσεις τα δικαιώματά σου με τόσες εταιρείες να εμπλέκονται? Εν τω μεταξύ, η UPS αφάντη. Ευχαριστούμε που επικοινωνήσατε μαζί μας. Θα λάβετε τα επίσημα αποτελέσματα της διερεύνησης σε 14 ημέρες. Η ελληνική ταχυμεταφορική στην Αθήνα να μην ανταποκρίνεται. Ούτε μέσω του διευθυντή, ούτε από τα τηλέφωνα που έκανα, ατελείωτες ώρες να περιμένω στην αναμονή, να μην σηκώνουν τα τηλέφωνα, να κλείνει η γραμμή μετά από 20-30 λεπτά αναμονής και άλλα τέτοια. Πολλές ώρες χαμένες. Τουλάχιστον θα περίμενα να υπάρχει δυνατότητα για μια βασική επικοινωνία, που είναι το ελάχιστο που περιμένουν οι πελάτες τους, αλλά σε αυτή την περίπτωση κάθε επικοινωνία ήταν αδύνατη. Η Sony όμως απάντησε και τι είπε? Αυτό δεν έπρεπε να συμβεί. Το κοιτάμε εσωτερικά. Θα επικοινωνήσουμε σύντομα. Τι δεν έπρεπε να συμβεί? Ότι μου στείλατε ανασφάλιστη ετικέτα? Ή ότι χάθηκε η κάμερα? Και αναρωτιέμαι, θα αναλάβετε την ευθύνη τελικά ή θα τρέχουμε στα δικαστήρια? Το άγχος φουλ. Σε αυτό το σημείο, άπειρος χρόνος χαμένος, απίστευτο τρέξιμο, οι δουλειές μου να πηγαίνουν πίσω και η κάμερα να λείπει περίπου 20 μέρες. Σε αυτό το σημείο έπρεπε να αποφασίσω άμεσα για το τι θα κάνω για τις δουλειές που έχω κλεισμένες. Και ήρθε η ώρα να πάρω πιο δραστικά μέτρα. Οπότε άρχισαν να φεύγουν τα email από το νομικό εκπρόσωπο της εταιρείας προς το νομικό τμήμα της ελληνικής ταχυμεταφορικής και της UPS.
που τα email τους δεν είναι δημοσιευμένα όπως οφείλουν. Εμείς τα βρήκαμε. Στο email φρόντισα να τονίσω ότι το κόστος στην εταιρεία είναι 750 ευρώ για κάθε ημέρα που λείπει η κάμερα, ποσό που θα διεκδικήσουμε. Τους δώσαμε 2 ώρες να απαντήσουν εντός 48 ώρων και σε περίπτωση που δεν παίρναμε απάντηση, το επόμενο βήμα θα ήταν να μεταβώ προσωπικά στην Αθήνα, στην κεντρική τους αποθήκη και να την αναζητήσω ο ίδιος, με την ελπίδα ότι θα γλιτώσω την πολύχρονη ταλαιπωρία και τα έξοδα της μήνυσης. Αν το παραπάνω δεν δούλευε, που πιθανότατα δεν θα μου επέτρεπαν την είσοδο και θα με έδιωχναν, τότε το επόμενο βήμα ήταν απευθείας να κάνω μήνυση. Ήταν Σάββατο, περίπου 20 ημέρες μετά που η κάμερα είχε χαθεί και είχα χάσει κάθε ελπίδα για ανταπόκριση από οποιαδήποτε πλευρά. Και το σενάριο της κλοπής άρχισε να μου φαίνεται όλο και πιο πιθανό. Το πακέτο είχε πάνω του μια αυτοκόλλητη ταινία Vocas, γνωστό κατάστημα κινηματογραφικού εξοπλισμού. Κάτι που μπορούσε εύκολα να τραβήξει την προσοχή κάποιου που ήξερα από κάμερες, με την ελπίδα ότι θα βρει μέσα λαβράκι. Με το χάος που μου περιέγραφα στα κεντρικά της ελληνικής ταχυμεταφορικής, κάτι τέτοιο δεν φαίνεται καθόλου απίθανο. Έμαθα επίσης ότι είχαν έλλειψη προσωπικού και χαμηλή ποιότητα στις νέες προσλήψεις. Αυτό με έκανε να σκεφτώ ότι δεν γινόταν σοβαρό vetting, ούτε υπήρχαν αυστηρά κριτήρια για το ποιος έχει πρόσβαση στα πακέτα μας. Έτσι, περισσότερο από απελπισία σκέφτομαι, δεν περνάω μια βόλτα από την ασφάλεια να μιλήσω με τον αξιωματικό υπηρεσίας πριν κατέβω στην Αθήνα για τη μήνυση. Τουλάχιστον, αν μπορώ να συντονίσω το ταξίδι μου με κάποιον από το αστυνομικό τμήμα Αθηνών για να την εντοπίσουμε, θα ήταν ό,τι καλύτερο. Ειδικά από τη στιγμή που μιλάμε για απώλεια εμπορεύματος τόσο μεγάλης αξίας. Ο αξιωματικός υπηρεσίας, ένας ευγενέστατος νεαρός, το εξηγώ την κατάσταση και έδειξε κατανόηση. Μου λέει: άσε να τους πάρω εγώ ένα τηλέφωνο πρώτα και να τους ενημερώσω για το τι πρόκειται να κάνεις. Να δούμε τι θα γίνει. Εν τω μεταξύ, αν προσπαθήσετε να καλέσετε τα κεντρικά της συγκεκριμένης ελληνικής ταχυμεταφορικής στην Αθήνα, δεν υπάρχει ελπίδα να το σηκώσουν, έτσι. Ο αστυνομικός πάντως πήρε μερικά τηλέφωνα, δεν έχω ιδέα πού, και βρήκε έναν αριθμό που δεν είναι δημοσιευμένος και κατάφερε να μιλήσει με κάποιον. Τους ενημέρωσε για την υψηλή αξία του πακέτου και ότι θα υποβληθεί μήνυση και θα ξεκινήσει έρευνα αν δεν βρεθεί μέχρι Δευτέρα. Κλείνοντας το τηλέφωνο, μου λέει ότι η κοπέλα φάνηκε αγχωμένη και υποσχέθηκε ότι μέχρι τη Δευτέρα θα επικοινωνήσουν να με ενημερώσουν. Μου λέει ο αστυνομικός: περίμενε μέχρι τότε και μετά κάνε ό,τι καταλαβαίνεις. Και περίμενα, απελπισμένος και στρεσαρισμένος όσο δεν πάει. Ένα πρωί χτυπάει το τηλέφωνο. Παρακαλώ. Και ναι, την βρήκαν. Αυτός ήταν ο διευθυντής του τοπικού καταστήματος. Και ο άνθρωπος με πήρε πρωί-πρωί να με ενημερώσει ότι βρέθηκε. Δεν έμαθα ποτέ τι έγινε. Το μόνο που μου είπαν είναι ότι μέσα στο χάος αποχωρίστηκε πιθανότατα από άλλα δέματα στην παλέτα. Προσωπικά πιστεύω ότι το τηλεφώνημα της αστυνομίας τους ταράξε. Ο διευθυντής από το τοπικό κατάστημα, που ο άνθρωπος δεν σταμάτησε ποτέ καθ' όλη τη διάρκεια να ασκεί πιέσεις, κατάφερε να βάλει κάποιον να την εντοπίσει. Όπως και να έχει, βρέθηκε. Και ναι, πλέον είναι πίσω στα χέρια μου με αλλαγμένο το IR φίλτρο. Η επισκευή στη Sony πήρε μία ημέρα και την έστειλαν πίσω χωρίς καμία καθυστέρηση. Μου έδωσαν ένα link που μπορούσα να δω σε ποιο στάδιο της επισκευής βρίσκεται. Τώρα, πάμε να δούμε λάθη και παραλήψεις. Το δικό μου λάθος, και πιστεύω ήταν το μεγαλύτερο λάθος στη συγκεκριμένη περιπέτεια. Έχω ψύχωση με τα AirTags και σε ό,τι στέλνω ρίχνω μέσα ένα. Ακόμη και όταν ταξιδεύω, στις βαλίτσες που παίρνω στην καμπίνα, που είναι από πάνω μου, έχω μέσα AirTag. Να μην μπερδευτεί και την πάρει κάποιος και να μπορώ να την εντοπίσω. Στην περίπτωση της Μπουράνο, το ξέχασα τελείως. Μάλλον έφταιγε η πίεση που είχαμε ένα άλλο θέμα, αλλά μου διέφυγε να ρίξω μέσα ένα AirTag. Κατάλαβα τι είχα κάνει μόλις το είχα παραδώσει στην ελληνική μεταφορική και επέστρεψα σπίτι. Και λέω: εντάξει μωρέ, 1 στο 1.000.000 να χαθεί. Εξάλλου η Sony την έχει ασφαλισμένη. Συμβούλη μου: μη στείλετε ποτέ τίποτα αξίας σε service χωρίς AirTag μέσα. Τίποτα. Δεύτερο λάθος. Η αυτοκόλλητη ταινία Vocas, που είχε το κυβότιο που έστειλα. Φώναζε: κλέψε με. Απ' τη μία, τα ίδια καταστήματα στέλνουν με αυτές τις ταινίες. Αλλά κάποιες άλλες εταιρείες όπως η Apple στέλνουν τα πακέτα της καμουφλαρισμένα. Ούτε λογότυπα πουθενά, ούτε καμία ένδειξη το τι περιέχει, ούτε ποιος είναι ο αποστολέας, απολύτως τίποτα.
Συμβουλή μου, αν στέλνετε κάτι που έχει αξία, καμουφλάζ στο πακέτο. Για το θέμα της ασφάλειας. Αν στέλνετε κάτι με δική σας ευθύνη, ασφαλίστε το. Μην το παραλείψετε. Και μην λυπηθείτε το έξτρα κόστος. Αν η ασφάλεια της μεταφορικής είναι ακριβή, κοιτάξτε μήπως μπορείτε να βρείτε κάλυψη από κάποια άλλη ασφαλιστική. Κανονικά, η κάμερά μου θα ήταν ασφαλισμένη από την εταιρεία μου, αλλά επειδή πρόσφατα μετακομίσαμε από Ιρλανδία-Ελλάδα, η Ιρλανδική ασφάλεια δεν αναλαμβάνει να ασφαλίσει αποστολή από Ελλάδα και ελληνικές ασφαλιστικές δεν αναλαμβάνουν να ασφαλίσουν εταιρείες με έδρα στην Ιρλανδία. Μπλέξιμο, αλλά έτσι κι αλλιώς υποθέσαμε ότι η Sony έπρεπε να το έχει ασφαλίσει. Βασίστηκα σε αυτό και αυτό ήταν λάθος μου. Έπρεπε να το ελέγξω. Αν λοιπόν στείλετε κάτι για service, ελέγξτε την ασφάλεια, ειδικά αν σας καλύπτουν τα μεταφορικά. Τέλος, το κράξιμο. Το Prime Support της Sony, που παρουσιάζεται ως υπηρεσία υψηλής ποιότητας για επαγγελματίες, αποδείχθηκε ανεπαρκές. Η επικοινωνία τους ήταν περιορισμένη, τυπική, χωρίς καμία ουσιαστικά ανάληψη ευθύνης για την ασφάλεια της αποστολής. Το τελευταίο τους μήνυμα, όταν πλέον είχε βρεθεί η κάμερα, ήταν απλώς ότι ωραία, τη βλέπουμε να κινείται». Για μια εταιρεία του μεγέθους και της φήμης της Sony και μια υπηρεσία που απευθύνεται σε επαγγελματίες, αυτό είναι τουλάχιστον απογοητευτικό. Τους έστειλα ένα ωραίο email για τα λάθη τους, αλλά δεν νομίζω να τους ακούμπησε ιδιαίτερα. Η εμπειρία μου με την ελληνική ταχυμεταφορική στην Αθήνα ήταν επίσης εξαιρετικά προβληματική. Αδυναμία επικοινωνίας μέσω τηλεφώνου ή με email, έλλειψη υπευθυνότητας και πλήρη απουσία έγκαιρης ενημέρωσης. Η εικόνα που σχημάτισα είναι ενός οργανισμού που δεν μπορεί να διαχειριστεί αποτελεσματικά το φορτίο του. Με αποτέλεσμα λάθη και τεράστια ταλαιπωρία για τον πελάτη. Στο email που μας έστειλαν, όταν πλέον είχε βρεθεί η κάμερα... Καλησπέρα σας! Αρχικά σας ευχαριστούμε που επικοινωνήσατε με την εταιρεία μας. Θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι δώσαμε τη μέγιστη προσοχή στο μήνυμά σας και θα πράξουμε τα δέοντα, διότι για εμάς προέχει η εξυπηρέτηση του πελάτη με συνέπεια και σεβασμό. Η αποστολή σας έχει παραδοθεί με εκτίμηση για το τμήμα εξυπηρέτησης πελατών. Ναι, αυτή ήταν η μόνη επικοινωνία τους. Τραγικό. Και το γεγονός αυτό δεν είναι μοναδικό. Εδώ είναι ένα άλλο δέμα που ακόμη αυτή τη στιγμή που φτιάχνω αυτό το βίντεο δεν το έχω παραλάβει. Έχει πάνω από 15 ημέρες να κινηθεί και φυσικά τηλέφωνο δεν κατάφερα να πάρω και να μιλήσω με κάποιον πέρα από το τυπικό customer service. Απλά απαράδεκτο. Από την πλευρά της, στην UPS η κατάσταση δεν ήταν καλύτερη. Το μόνο που έλαβα ήταν αυτοματοποιημένα μηνύματα χωρίς καμία προσωπική καθοδήγηση ή σοβαρή αντιμετώπιση. Για μια εταιρεία που διαφημίζει την αξιοπιστία της σε διεθνές επίπεδο, αυτή η εμπειρία δείχνει αδιαφορία απέναντι σε μια αποστολή τεράστιας αξίας. Ευχαριστούμε που επικοινωνήσατε μαζί μας. Θα λάβετε τα επίσημα αποτελέσματα της διερεύνησης σε 14 ημέρες. Η μόνη πραγματική εξαίρεση σε όλη τη διαδικασία ήταν ο διευθυντής του τοπικού καταστήματος στη Ρόδο. Ο άνθρωπος ανέλαβε προσωπικά το ζήτημα, έκανε ό,τι περνούσε από το χέρι του και χωρίς τη δική του επιμονή δεν θα είχε βρεθεί ποτέ η κάμερα. Η αστυνομία επίσης έδειξε ενδιαφέρον, θα μπορούσαν να κάνουν τα τυπικά, αλλά όχι, το έψαξαν και πιστεύω τους τάραξαν με αποτέλεσμα να βρεθεί η κάμερα. Τέλος, αισθάνομαι ευγνώμων που βρέθηκε. Αν και η υπόθεση ήταν με το μέρος μου, αν δεν βρισκόταν, οποιαδήποτε άλλη κίνηση θα έπαιρνε πολύ χρόνο και θα κόστιζε πολύ. Οπότε χαίρομαι που είναι πάλι κοντά μου. Έφτιαξα το βίντεο κυρίως για να σας δώσω μια ιδέα το τι μπορεί να συμβεί και ίσως μερικές ιδέες για το πώς μπορείτε να προστατεύσετε την περιουσία σας αν θελήσετε να στείλετε την κάμερά σας, το φακό σας, το λάπτοπ σας για service. Αυτά και ως την επόμενη φορά, χαιρετώ.